Καλησπέρα σας. Είμαι η Κατερίνα και στο πλαίσιο των μαθημάτων της συμβουλευτικής χαρτομαντίας που έχουμε ξεκινήσει, σήμερα θα περάσουμε στο επόμενο φύλλο της τράπουλας, το οποίο είναι το 5 μπαστούνι. Για αρχή, επειδή θα ακούσετε διάφορα πράγματα μέσα στο βίντεο, τα οποία μπορεί να μην καταλάβετε ακριβώς για τι πράγμα μιλάμε, εάν δεν καταλαβαίνετε τι λέμε όσο αφορά τις θέσεις των φύλλων, το τρόπο ρυξίματος, τη σειρά που κρατάμε στην ανάγνωση, μπορείτε να περάσετε στο πρώτο βίντεο της εισαγωγής, όπου εκεί θα βρείτε μαζεμένες όλες τις πληροφορίες που μπορεί να χρειαστείτε για να προχωρήσετε μετά στην καταγραφή των φύλλων που θα βρείτε στη συνέχεια. Να κάνουμε μία παρένθεση για να μην το ξεχάσω αργότερα και να πω ότι όποιος θέλει, εγώ πάντα προτείνω να πάρετε ένα βιβλίο, να πάρετε ένα τετράδιο, να ξεκινήσετε να γράφετε ένα-ένα τα χαρτιά και τις συμβουλές που ακολουθούμε στην εισαγωγή, ώστε να έχετε ολόκληρο τον τρόπο του ρυξίματος μέσα σε ένα τετράδιο, ώστε όταν χρειάζεστε κάποια συμβουλή και δεν υπάρχει κάποιος άνθρωπος να σας βοηθήσει εκείνη την ώρα, εάν θέλετε να μπορείτε μόνοι σας να ανοίξετε το τετράδιο και να ακολουθήσετε τις οδηγίες που θα σας έχουμε δώσει μέχρι εκεί, ώστε να μπορείτε να έχετε μια ολοκληρωμένη συμβουλευτική καθοδήγηση όταν θα το χρειάζεστε. Πάμε λοιπόν να περάσουμε την εισαγωγή και να πάμε λίγο στο 5 μπαστούνι, το οποίο είναι ένα αρκετά δύσκολο χαρτί. Το 5 μπαστούνι είναι το χαρτί του χωρισμού. Είναι πάντα το χαρτί του χωρισμού. Είτε έχει να κάνει σε ερωτικό τομέα, είτε σε φιλικό τομέα, είτε για δεσμούς που ήταν χρόνιοι, είτε για καταστάσεις οι οποίες ήταν παγιωμένες στη ζωή μας, το 5 μπαστούνι μας μιλάει πάντα για τον απόλυτο χωρισμό από μία κατάσταση. Ο συνδυασμός των φύλων που θα ακολουθήσουν θα μας δώσει να καταλάβουμε εάν πρόκειται και αν μιλάει για κάποιο συγκεκριμένο πράγμα, για κάποιο συγκεκριμένο γεγονός ή για κάποια συγκεκριμένη συνθήκη. Δηλαδή, όταν το 5 μπαστούνι το βρίσκουμε στο μέσο των χαρτιών. Εδώ μας μιλάει ότι ο ενδιαφερόμενος είναι έτοιμος, είναι στην πόρτα με μία βαλίτσα, να φύγει από μία κατάσταση, από έναν άνθρωπο, από μία συνθήκη που από μόνος του υπέμενε και ήξερε ότι πρέπει να τελειώνει. Είναι ένα χαρτί το οποίο κλείνει μαζί του τρόμο, φόβο, ό,τι έχει να κάνει με νέα ξεκινήματα φέρνουν φόβο, φέρνουν τρόμο. Όταν κλείνει μία σελίδα πάντα δεν είναι μία εύκολη κατάσταση, οπότε εδώ η καθοδήγησή μας είναι πάντα στον ενδιαφερόμενο να προσέξει τις αντιδράσεις, γιατί οι αντιδράσεις μερικές φορές είναι χειρότερες από το ίδιο το συμβάν, από το ίδιο το γεγονός, από το τι θα ακολουθήσει μετά. Την πιο συχνή συμβουλή που μπορούμε να δώσουμε είναι να ακολουθήσει στο χωρισμό το λιγότερο πόνο, τη λιγότερη πικρία, να μην πει βαριά λόγια ίσως, τα οποία αργότερα μπορεί να του δημιουργήσουν κάποια προβλήματα. Όταν το 5 μπαστούνι το βρίσκουμε στην πάνω δεξιά σειρά, εδώ μας μιλάει ότι το επόμενο χρονικό διάστημα ο δρόμος μπροστά μας που είναι στρωμένος ακολουθεί εκεί. Όταν το 5 μπαστούνι κλείνεται από ευχάριστα χαρτιά, από ευίωνα χαρτιά, μας λέει ότι αυτός ο χωρισμός θα είναι για καλό μας. Θα ακολουθήσουν κάποια πράγματα, μπορεί αυτός ο χωρισμός να φέρνει κάποιες άλλες καλύτερες καταστάσεις που ο ενδιαφερόμενος τώρα δεν μπορεί να τις δει. Όταν κλείνεται από δύσκολα χαρτιά, εδώ ακολουθεί ίσως πόνος, άγχος εγκατάλειψης, μια κατάσταση η οποία θα γκρεμιστεί και θα είναι πολύ δύσκολο να ξαναφτιαχτεί από την αρχή. Γι' αυτό πάντα λέμε ότι αυτός που συμβουλεύει, το καλύτερο που μπορεί να κάνει είναι να πιάσει τα συναισθήματα, να δει το σύνολο των χαρτιών, να συζητήσει με τον ενδιαφερόμενο για το τι θέλει να κάνει πιο βαθιά
το τι έχει μέσα του πιο ονειρικά πλασμένο, ώστε να τον βοηθήσουμε να μην παρεκκλίνει από πράγματα και συνθήκες, από βεβαιασμένη κατάσταση, δηλαδή από κάποια επιπολαιότητα, από κάποια βιασύνη, από κάποιο συμβάν που έχει συμβεί στη ζωή μας τις προηγούμενες ημέρες, μπορεί να είναι έξαλλος. Το καλύτερο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε είναι να δούμε όλους τους δρόμους, εάν υπάρχουν δρόμοι εναλλακτικοί, για παράδειγμα, που μπορούμε, εάν δεν μας αρέσει ο δρόμος που ακολουθεί, να πάρουμε έναν άλλον δρόμο, να ακολουθήσουμε κάποια συμβουλή, ώστε να μπορέσουμε να σώσουμε αυτή την κατάσταση. Όταν το 5 μπαστούνι θα το βρούμε πάνω αριστερά, εδώ είναι προαιρετικό. Είναι στο χέρι του ενδιαφερόμενου, εάν θα διαλύσει αυτή την κατάσταση. Εάν δεν προσέξει κάτι, εάν κάνει κάποια λανθασμένη κίνηση ίσως, που μπορεί να τον φέρει σε ένα δυσίωνο αποτέλεσμα. Όταν το 5 μπαστούνι, θα το δούμε στις σειρές κάτω αριστερά, εδώ μιλάει για συμβουλές, πώς μπορούμε είτε να στηρίξουμε κάποιον άνθρωπο που μπορεί να αφορά αυτό το χαρτί, είτε πώς μπορούμε να σώσουμε μία κατάσταση. Για παράδειγμα, όταν είναι κάτω αριστερά, στις συμβουλές, εδώ μας λέει ξεκάθαρα είτε πώς μπορούμε να αποφύγουμε την κατάσταση, είτε πώς μπορούμε να φτάσουμε σε αυτή την κατάσταση. Μερικές φορές ο χωρισμός μπορεί να είναι δύσκολος, αλλά μπορεί να είναι ο πιο σωστός δρόμος για μας. Πάμε να δούμε τι συμβαίνει με το 5 μπαστούνι όταν βρίσκεται στη σειρά κάτω δεξιά. Η σειρά κάτω δεξιά είναι, όπως πάντα, τα φύλλα τα οποία δεν αλλάζουν. Εδώ μας μιλάει για κάποιο συγκεκριμένο γεγονός, για κάτι το οποίο θα είμαστε παρόντες, κάτι το οποίο θα βιώσουμε, μπορεί να αφορά εμάς, μπορεί και όχι, είναι κάποιο γεγονός, κάτι συγκεκριμένο, το οποίο θα δούμε κάποιον, όχι χαμό, αλλά σίγουρα κάποιο δύσκολο συμβάν, οριστικό και αμετάκλητο, που μπορεί να μας οδηγήσει σε καλύτερα σημεία στη ζωή μας, μπορεί σε χειρότερα σημεία στη ζωή μας. Αυτό είπαμε πάντα, το κοιτάμε συμβουλευτικά και συνδυαστικά με τα υπόλοιπα χαρτιά και το υπόλοιπο ρίξιμο. Δηλαδή, όταν θα δούμε κάτω δεξιά, το 5 μπαστούνι να κλείνεται από ένα 10 κούπα και να προηγείται ένα 8 κούπα. Σε αυτή την περίπτωση μας λέει ότι από κάποιο δώρο που θα μας γίνει θα αφήσουμε ίσως οριστικά πράγματα για να πάμε σε κάτι καλύτερο, για να προχωρήσουμε σε κάτι καλύτερο. Εάν θέλει ο ενδιαφερόμενος μετά να δει τι είναι αυτός ο χωρισμός, τι αφορά αυτός ο χωρισμός, μπορεί να ρίξει από πάνω κάποιο χαρτί ώστε να συμβουλευτεί, να δει λεπτομέρειες παραπέρα, όπως θα δούμε στη συνέχεια ότι κάνουμε με όλα τα χαρτιά. Προσπαθούμε βέβαια να αποφεύγουμε τα πολλά ρηξίματα από πάνω από την τράπουλα, για να μην μπερδεύουμε την ανάγνωσή μας και τον ενδιαφερόμενο, ο οποίος σίγουρα όταν είναι σε μια κατάσταση αγχωμένη, έντασης, πίεσης, σίγουρα θέλει να μάθει πράγματα παραπάνω για μια κατάσταση, αλλά όταν το χαρτί μας είναι ξεκάθαρο, καλό είναι να μην αρχίσουμε να ρίχνουμε πολλά φύλλα από πάνω, γιατί ίσως η απειρία μας, ίσως το άγχος του ενδιαφερόμενου να μας οδηγήσει σε συμπεράσματα και σε λεπτομέρειες μικρές, τα οποία θα μπορούσαν να τον βγάλουν ίσως από τον δρόμο που θα ήταν καλύτερο να ακολουθήσει για αυτόν. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Εάν θέλετε, κάντε μία εγγραφή για να μπορείτε να παρακολουθείτε όλα τα βίντεο τα οποία βγαίνουν. Πάρτε ένα τετράδιο, ξεκινήστε και γράφετε με κάθε λεπτομέρεια το κάθε φύλλο και να μην ξεχνάτε ότι μπορεί το κάθε φύλλο να πάρει ένα ξεχωριστό νόημα στα χέρια μας. Με την επαναφορά του και με το συχνό ρίξιμο μπορεί να δούμε ότι μας λέει κάτι διαφορετικό, το οποίο στη ζωή μας δεν ακολουθεί ακριβώς έτσι. Καλό είναι λοιπόν να κρατάμε σημειώσεις. Όταν ρίχνουμε την τράπουλα, εγώ αυτό που κάνω είναι να βγάζω μία φωτογραφία
τη σύνθεση όλου του ρηξίματος, ώστε να μπορώ να θυμάμαι, να παρατηρώ και να ξανασυμβουλεύω τον ενδιαφερόμενο, εάν θέλει, να ανατρέξουμε στο προηγούμενο ρήξιμο, ώστε να μπορέσει συνδυαστικά να καταλάβει για μία κατάσταση περισσότερες λεπτομέρειες και σίγουρα να μπορέσουμε και να παρατηρήσουμε εάν κάποια φύλλα στα χέρια τα δικά μας αποκτούν κάποιο περαιτέρω νόημα. Δηλαδή, με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε να παρατηρήσουμε αν, για παράδειγμα, το 3 μπαστούνι, που σε γενικό κανόνα είναι βιαστική δραστηριοποίηση, ξαφνική δραστηριοποίηση για πράγματα τα οποία είναι δευτερεύοντα, επιπόλαια, κάποια συμπεριφορά ανάλαφρη, μπορεί στα δικά μου τα χέρια και στο δικό μου το ρίξιμο, παρατηρώντας τις φωτογραφίες, παρατηρώντας το ρίξιμο που κάνω κάθε τόσο, μπορεί να δω ότι εμένα μου βγάζει κάτι καλό πάντα όταν πέφτει αυτό το χαρτί. Ακολουθεί στη ζωή μου κάποιο γεγονός το οποίο μπορεί να έχει να κάνει με μάθηση ή μπορεί να έχει να κάνει ότι συνάντησα έναν άνθρωπο από το πουθενά που είχα πάρα πολύ καιρό να τον δω. Γενικότερα, όλα τα χαρτιά στα χέρια μας μπορεί να βγάλουν ένα διαφορετικό νόημα. Αυτό προσπαθώ να μην σας το δώσω, το διαφορετικό νόημα που βγάζουν τα χαρτιά στα δικά μου τα χέρια, προσπαθώ να μην σας τα περνάω για να σας αφήσω ανοιχτούς τους ορίζοντες, γιατί μπορεί στα δικά σας τα χέρια να αποκτήσουν κάποιο άλλο νόημα. Οπότε στεκόμαστε στο τι είναι παγιωμένα αυτό το χαρτί, τι είναι από τις γραφές και από το τι μου έχουν υπομένω και όπως το έμαθα, και από εκεί και πέρα, με υπομονή, παρατήρηση και σημειώσεις, μπορείτε να φτάσετε σε ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Από εμένα και γεια σας και χαίρετε.